Βλέποντας τις παρακάτω εικόνες, ψάχναμε αρκετή ώρα λόγια να τις πλαισιώσουμε. Αυτή η πλατεία βρίσκεται στο Δήμο Νέας Προποντίδας και ολοκληρώθηκε πριν 2 χρόνια. Είναι η πρώτη εικόνα που θα αντικρίσει κάποιος όταν έρθει στο κέντρο των Νέων Μουδανιών. Περιμετρικά της πλατείας έχουν τοποθετηθεί πορόλιθοι, οι οποίοι σε σύντομο χρονικό διάστημα έχουν ξεκολλήσει. Μαρκαδόροι και σπρέι έχουν την τιμητική τους. Οι τουαλέτες είναι μια εστία μόλυνσης. Ακαθαρσίες υπάρχουν παντού, μέσα και έξω. Η δυσοδεία κυριαρχεί, κάνοντας δύσκολη την αναπνοή μας. Δείτε την εικόνα που θα αντικρίσει κάποιος όταν έχει το κουράγιο να μπει μέσα. Κάθε μέρα δεκάδες παιδιά παίζουν και όπως βλέπετε κινδυνεύουν να τραυματιστούν. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση της κεντρικής πλατείας των Νέων Μουδανιών. Θα ήταν εύκολο να καταλογίσουμε ευθύνες σε αρμοδίους ή μη, αλλά μια δεύτερη σκέψη μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η ουσία του προβλήματος είναι η έλλειψη παιδείας. Δεν το πρόλαβα,